πρόβλημα, δεν Ναι, ρε, μεγάλο. Τι πρόβλημα έχεις, Ό,τι θέλω. Άντε εσύ να πεις και δεν έχει καμημένη. Μαλάκι σηκώνεις να δουλεύεις. Μιλήσει. Άντε γάμεις και εσύ ρε μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα και Σου μιλάω εσύ, έτσι. Τι θες ρε μαλάκα. Μιλάω έτσι. Τι θες ρε Σου μαλάκα. μιλάω έτσι. Πες μου ρε αγόρι μου. Σου μιλάω έτσι. Τι γίνεται γάμο το. Τι θες. Τι θες. Μαλάκι με λες Γάμισε ρε. Εγώ τα θέλω. Τι θέλετε. Τι θες και εσύ αυτό ρε. Αυτό το παράω. Σου λέω. το κεφάλι εδώ. Εδώ τώρα. Εδώ. Εδώ και εσύ. Τι είναι τώρα. Ας το ρε. Έλα τώρα, είσαι αντράσικο. Τι θες ρε βλάκα. Τι θες ρε βλάκα. Ηρεμήστε παιδιά, δεν υπάρχει λόγος να συγχωρόμαστε. Κάτσε ρε, μη μιλάς γαμώτο. Ηρεμήστε. Ηρεμήστε! Θα μαθείς ρε, έλα. Κούτσο! Σιγά. Αυτό είναι η χώρα. Τι θα! Άντε πλάκα. Εσύ τι θες. Δεν μπορώ και τις δύο, ρε. Γιώργο, έλα εδώ ρε. Όχι μωρέ. Ποιος άλλος δεν... Ποιος άλλος!